Γι' αυτό το λόγο δημιουργήσαμε το Autoscription, το πρώτο λογισμικό τεχνητής νοημοσύνης που ήρθε να βελτιστοποιήσει τη διαδικασία του ελέγχου των συνταγών για το φαρμακοποιό. Το Autoscription ελέγχει την πληρότητα του πακέτου των συνταγών της ημέρας σε σχέση με το ηλεκτρονικό σύστημα συνταγογράφησης. Ελέγχει τον αριθμό των υπογραφών, σφραγίδων και ταινιών γνησιότητας στα έγγραφα. Επιβεβαιώνει τη δοσολογία που συνταγογραφήθηκε από τον ιατρό, που βοηθά στον διαχωρισμό των συνταγών στα ασφαλιστικά ταμεία. Διευκολύνει την τελική ταξινόμηση των συνταγών με σειρά εκτέλεσης, υποδεικνύοντας τις ελάχιστες αλλαγές θέσης. Και τι πρέπει να κάνει ο φαρμακοποιός? Είναι απλό. Σαρώνει τα έγγραφα σε πακέτα. Ανοίγει την εφαρμογή Autoscription. Επιβεβαιώνει εύκολα και γρήγορα τις διφορούμενες συνταγές που υποδεικνύει η τεχνητή νοημοσύνη και λαμβάνει την αναφορά με τα αποτελέσματα. Το Autoscription εξοικονομεί χρόνο και χρήματα. Ελαχιστοποιεί την πιθανότητα λάθους στην κατάθεση συνταγών μέσα από τεχνολογίες εχμής. Ψηφιοποιεί τα έγγραφα συνταγογράφησης, τα οποία αποθηκεύει μόνο τοπικά στον υπολογιστή του φαρμακοποιού, προστατεύοντας τα ευαίσθητα και προσωπικά δεδομένα. Παρέχει χρήσιμα στατιστικά στοιχεία για τη βελτιστοποίηση της λειτουργίας του φαρμακείου. Βοηθά στην καλύτερη οργάνωση των διαδικασιών, ενημερώνοντας τον φαρμακοποιό για την πρόοδο της διαδικασίας, ακόμη και αν βρίσκεται μακριά από το φαρμακείο.